Let's have the music and the action. Go. Εύα, βγαίνεις. Εύα. Θέλω να καθίσω αριστερά, αλλά ο Δημήτρης είπε ότι πρέπει να καθίσω στο κέντρο, οπότε δεν έχω επιλογή. Ναι. Μακριά από τη σκηνοθέτηδα. Δεν μπορείς και να θες. Εγώ πρέπει να έχω δει... Ναι. Έλα και πιο κοντά, ρε παιδιά. Πρέπει να έχω δει αυτή την ταινία πολλές φορές και σε πολλά editings που λέμε. Σήμερα όμως συγκινήθηκα πολύ, γιατί την είδα εδώ και είδα γεμάτες τις θέσεις που βλέπαμε άδειες στο φιλμ και κάτι έγινε εκεί. Με σένα θα ξεκινήσω. Χαίρετε, Δημήτρης. Βέβαια. Εδώ δεν πρέπει να πάω. Χαιρέκακα, χαίρομαι. Ναι. Γιατί δεν θέλει να μιλάει στον κόσμο. Αλλά τώρα θα μιλήσει. Κοίτα, ντροπαλή δεν είσαι. Δεν γίνεται να είσαι και να κάνεις αυτό. Για πες, λοιπόν, πώς ήταν. Δύσκολα ήταν με τον Δημήτρη. Ναι, θέλω λίγο να τα πεις αυτά. Ναι. Θέλω να πεις πόσο δύσκολο ήταν να έχεις έναν άνθρωπο που έχει συνηθίσει να είναι αφεντικό και εσύ να είσαι αφεντικό στις ταινίες σου, να έχεις και την προσωπική σχέση, οπότε να μην μπορείς να του μιλήσεις έτσι όπως θα ήθελες να του μιλήσεις. Έτσι κι αλλιώς. Έτσι κι αλλιώς. Οπότε πες μας λίγο πόσο δύσκολο ήταν. Όχι πόσο ωραίο, αυτό άστο. Πόσο δύσκολο. Τρομερά δύσκολο. Γιατί στην αρχή μου είπε θα κάνεις ό,τι θέλεις. Δεν το πίστεψες, το ξέρεις αρκετά. Ναι. Και επειδή είμαι ηλίθια και το πίστεψα, φυσικά. Ναι. Ό,τι θέλεις. Θες να κάνεις να είναι ένα λεπτό. Ένα λεπτό. Και η αλήθεια είναι ότι με άφηνε σε όλη τη διαδικασία να τραβάω ό,τι θέλω. Και μετά έρχεται η στιγμή του μοντάζ. Μετά άρχισε να το βλέπει. Και μου λέει, δεν καταλαβαίνω γιατί έχεις κάνει μια τόσο... Γιατί δεν μοιάζει με τις άλλες ταινίες και είναι τόσο κακή ταινία αυτή η συγκεκριμένη. Πες το, επειδή παρεμβαίνεις. Άσε με να το κάνω. Να δεις τι καλά θα γίνει. Και αρχίσανε μετά τα ευρεολόγια, γιατί το subject είσαι εσύ και μήπως γι' αυτό. Γι' αυτό θέλουμε να είσαι ανάμεσά μας. Ο Ταύρος είναι πολύ πιο ωραίος από σένα. Ο Ταύρος με τον καιρό γίνεται πιο όμορφος. Εσύ, όχι. Κάνεις art. Κάνω art με σένα και τον Ταύρο. Α, για να κάνουμε το connection. Ο Ταύρος είναι όλο και πιο ωραίος. Καλύτερα να τραβάω τον Ταύρο παρά εσένα. Αυτό το καταλαβαίνω. Και ναι, υπήρχε μια ταραχώδης περίοδος, αλλά τελικά αυτό που λένε τα βρήκαμε, το οποίο είναι... Εντάξει, υπήρχε μια συνένεση, νομίζω, λόγω αγάπης. Δηλαδή, προσπάθησα να κάνω ό,τι μπορούσα. Και νομίζω ότι και ο Δημήτρης προσπάθησε να κάνει ό,τι μπορούσε με μένα. Όχι. Στο λέω όχι. Αν σε έπεισε και ως προς αυτό, εντάξει, είσαι διόρθωτη, δεν γίνεται. Αλήθεια προσπάθησε να κάνει ό,τι μπορούσε. Γιατί δεν εκφράζεται και εκτίθεται εύκολα και μου είχε εμπιστοσύνη. Και αυτό πραγματικά το εκτιμώ πολύ. Και τον ευχαριστώ. Από εκεί και πέρα... Θα το ξανά κάνεις? Το είχαμε προσπαθήσει κι άλλη φορά και δεν είχε πετύχει πολύ. Αλλά η αλήθεια είναι ότι θα ήθελα να το ξανακάνω. Αν θες, εδώ είμαστε. Ναι, ο Δημήτρης δεν είναι εδώ. Κοίταξε, θα το δούμε κι αυτό. Αν μου το ζητήσει η Αφροδίτη. Κοίτα πόσο demeaning που λέμε είναι. Κοίταξε, να σου πω τι κάνει τώρα ο Δημήτρης, εσύ που τον ξέρεις 800 χρόνια. Ο Δημήτρης είναι ο άνθρωπος που τόλμησε να πει σε αυτή την ταινία «Προσπαθώ ο καημένος». Αυτή είναι η αγαπημένη μου φράση από όλη αυτή την ταινία. «Προσπαθώ ο καημένος». Το «ο καημένος» είναι το τρομερό που είπε. Και το «προσπαθώ» είναι. Ναι.
προσπαθώ ο καημένος να δημιουργήσω μία συνθήκη, να θυμίσω την χαρά που νιώθαμε παιδιά όταν μας φτιάχνανε μία ψευδαίσθηση μπροστά μας, κάτι που ξέραμε ότι δεν είναι αυτό, πιστεύαμε ότι είναι, κυρίως γιατί αυτή η χαρά ανοίγει λίγο την ψυχή του ανθρώπου και μετά μπορεί κανείς, παίζοντας με ρυθμούς και με στροφές της φαντασίας, να περάσει σε αυτή την περιοχή που είναι σαν να ονειρευόμαστε. Λοιπόν, αυτό νιώθεις ότι κάνεις τόσα χρόνια, προσπαθώ, καημένος. Όχι μόνο το νιώθω, αυτό είναι που κάνω κιόλας. Νομίζω ότι πρέπει να μελοποιηθεί αυτό. Σωτηρία Μπέλου, ξανά. Γράψεις τραγούδια, Στεφανή. Καλή της ανησυχεί, θα το γράψουμε μαζί. Μη σε απασχολεί το θέμα. Ο Κώτη θα μπει μετά, θα το βρούμε. Εντάξει. Ναι, εννοείται, προσπαθώ καημένος και κάνω ό,τι μπορώ κι εγώ. Εννοείται. Και έχουμε και την Εύα να κινηματογραφεί τις διαδικασίες. Εν τω μεταξύ είναι σκανδαλώδες, γιατί κάποιος πρέπει κάποια στιγμή να ενοχληθεί. Και δεν το λέω τώρα σε επίπεδο κολακίας, τώρα δεν είμαστε για τέτοια μετά από τόσα χρόνια. Αλλά αυτό που ξέρει και να μιλάει και να ζωγραφίζει και να χορογραφεί Αυτό πάλι. και από αυτό. Δηλαδή είναι λίγο ενοχλητικό. Ζητώ συγγνώμη για την ενόχληση που προκαλώ. Δηλαδή λίγο πιο ψηλός να ήσουν και θα τα έχεις όλα. Ακριβώς. Τρομερό. Δεν μπορεί, το έχει σκεφτεί. Στην ιστορία, στη μακριά ιστορία των ανθρώπων καλλιτεχνών δεν παρατηρείται πολύ σπάνια αυτό το φαινόμενο πάντως. Έχουμε πολλά παραδείγματα. Εγώ ήθελα να σε ρωτήσω, εάν νιώθεις ότι την ώρα που ξεκινάει η παράσταση, χάνεις τον έλεγχο. Όχι. Ναι, εννοείται. Όχι, το πρώτο πιάνεται, το αυθόρμητο. Εννοείται ότι αισθάνομαι ότι χάνω τον έλεγχο και εννοείται ότι ζητάω τον έλεγχο μέχρι να δω μπροστά μου ότι η προσωπικότητα που έχω απέναντί μου καλυτερεύει τα πάντα ενσαρκώνοντάς τα ή κάνοντας κάτι. Γιατί μπορεί να είναι κινηματογραφώντας ή γράφοντας μουσική ή... πρέπει να σου πω ότι αυτό είναι μια τεράστια ανακούφιση. Ναι, μπορώ να το καταλάβω. Και επειδή είμαι control freak, είναι καλό να λέω ότι όταν απέναντί μου έχω κάποιον ο οποίος συνεννοείται και φέρνει εις πέρας ένα task, ένα καλλιτεχνικό task μέσα στη συνεργασία μας, προσκυνώ και αφήνομαι. Όταν όμως όχι, θέλω να έχω τον έλεγχο για να γίνει όσο το δυνατόν καλύτερο, όπως πιστεύω. Wonderfully. It is a stage where I need help. I need your artistry. I need help. I am exhausting mine. I really need help. Try your best. It's intolerable to have seen you doing things wonderfully and not being able to grasp them again. It is a burden not knowing what is wrong or badly executed. Where should I pay my attention? To change it or to try and inspire you in some way or make you feel bad so that you are agitated or make you feel wonderful so that you are agitated or remind you or be technical. Don't put your foot here, put your foot here. You can put your foot whenever you want if you have some kind of existence on stage. Some kind of joy in what you're doing, maybe the wrong way, maybe the wrong way. And then we can discuss. Εδώ τον έχασε τον έλεγχο. Με την Εύα. Ναι, με την Εύα. Ναι, φυσικά. Αυτό το έργο είναι ένα πορτρέτο που συνέθεσε η Εύα από κομμάτια τα οποία είναι οπωσδήποτε δικά μου, αλλά η σύνθεση των πραγμάτων είναι αυτό που κάνει τελικά το τι είναι. Αυτό είναι ένα πορτρέτο της Εύας με μένα. Οι ψηφίδες της είναι πραγματικές. Η σύνθεση είναι δική της. Είναι κάτι... Ένας άλλος καλλιτέχνης έκανε ένα άλλο πορτρέτο. Και ως προς αυτό φυσικά έχασα τον έλεγχο, γιατί όπως ξέρεις, εγώ ζήτησα την Εύα, γιατί την εκτιμώ απεριόριστα. Και κούνια που με κούναγε δηλαδή. Και εννοείται ότι... Ο Φελίνη δεν προλάβαινε. Και φοβηθήκαμε λιγάκι αυτή τη σύγκρουση γιγάντων. Δεν πρόλαβε. Ναι, εννοείται ότι έχασα τον έλεγχο. Τι θα ήθελες, δηλαδή, και δεν πειράζει. Τι θα ήθελες να έχω κάνει?
Εσύ το έργο σου, αυτό που έκανες. Όχι, αλλά τι άλλο θα ήθελες, δηλαδή, επειδή λες ότι η κούνια που σε κούναγε. Δηλαδή, αν κούνια είχε που τον με έλεγχο, κούνια τι είχε- θα είχε Αν να είχε είχες, κάνει ναι. αλλιώς Μπράβο. η Εύα. Μπράβο, πες το Αν έτσι. είχα εγώ Αν τον είχε τον έλεγχο, έλεγχο, εσύ 100%. Τι θα θα έκανα είχε μια κάνει αλλιώς. αγιογραφία του εαυτού μου. Εννοείται. Δεν λες που σε γλίτωσα. Νομίζω ότι έκλεισε σωστά. Εσύ λοιπόν γλίτωσα. είσαι η μελωδός στο τέλος. Ποιος ψέλνει η Παρθένο σήμερα των υπερούσιων τύπων? Ντρέπομαι γιατί δεν θυμάμαι την κοπέλα που ψέλνει τόσο καταπληκτικά. Εγώ ήμουν σίγουρη ότι είσαι εσύ. Όχι, είμαι άθλια. Δεν μπορώ, άμα αρχίσω και τραγουδάω θα φύγει όλο Το να είναι η φωνή σου εκεί ήταν μια απόφαση δικιά σου ή υπήρξε παρένεση του ανθρώπου που έμεινε πίσω και δεν είχε τον έλεγχο? Όχι, την οποία κάθε φορά που ακούω φυσικά είναι το λόγος να φύγω από την αίθουσα, αλλά ήταν μια απόφαση δικιά μου. Ναι. Την πρώτη στιγμή που γνωριστήκατε, τι θυμάσαι? Ναι, βεβαίως. Εννοείται. Γνωριστήκαμε καταρχάς μέσα από τον κοινό μας φίλο τον Ζάφο Ξαγοράρη, τον οποίο υπεραγαπούμε και οι δύο. Κι εγώ, και τρεις. Και οι τρεις. Και είμαστε... Πόσα χρόνια γνωριζόμαστε? Άστο. Περίπου 40, περίπου 40 χρόνια. Και εγώ θυμάμαι πότε σε γνώρισα και το θυμήθηκα σήμερα. Γνωριστήκαμε στο Βερολίνο, η Κατερίνα μου. Ναι, Την και είδα θυμάμαι το και, θυμήθηκα. θυμάμαι και με πολύ μεγάλη τρυφερότητα και την πρώτη φορά που βρεθήκαμε δυο μας, που ήταν στη Νέα Υόρκη, μόνοι μας. Και καθίσαμε και... Ήταν μια θαυμάσια σχέση που καταστράφηκε με αυτό το ντοκιμαντέρ. Γι' αυτό είμαστε εδώ. Ήταν πραγματικά Γι' θαυμάσια αυτό είμαστε αυτή η εδώ και νομίζω σχέση. ότι μπορώ να παίξω αυτό το ρόλο. Αυτό δείτε του ψυχοθεραπευτή. Εγώ το κάνω πάρα πολύ καλά. Θέλω να ρωτήσω κάτι για έναν άνθρωπο και πώς συνέβαλε στην ταινία. Θέλω να ρωτήσω η Τίνα. Τι ρόλο Είναι εδώ. έπαιξε? Βέβαια. Είναι Είναι εδώ. εδώ η Τίνα. Πού είναι η Τίνα? Άλλη μία Μάρθα με την Τίνα. Ευχαριστώ. Είναι 1,5 χρόνο που θέλω να βάλω την Τίνα στο έργο. Αντιδιαμετρική της Μπριάν. Okay, let's have a lunch break and see you afterwards. Thank you very much. Bon appétit. Η Τίνα είναι πάντα εδώ. Βέβαια. Θέλω λοιπόν να ρωτήσω η Τίνα πώς συνέβαλε σε αυτή την ταινία. Γιατί θέλω να αναφερόμαστε σε ανθρώπους που εσύ φρόντισες να δούμε και επί σκηνής και να δούμε και επί φιλμ. Εγώ σας την προσέφερα. Δεν το συζητώ. Πώς λοιπόν μπήκε η Τίνα σε αυτή την ιστορία ως ψυχοθεραπευτής ή διαμεσολαβητής, ώστε να διασωθεί και η δική σας προσωπική σχέση? Τίνα, δεν ξέρω τι έχεις να πεις, αλλά δεν νομίζω ότι κράτησε μια στάση τέτοια. Ήταν εντελώς του Δημήτρη. Όχι, δεν ήταν του Δημήτρη, ήταν η Τίνα. Δεν έπαιρνε καμία θέση. Ούτε είχαμε φτάσει σε σημείο που να πρέπει να... Αρέσει που νιώθεις ναι. ότι πρέπει να το εξηγήσεις. Νομίζω ότι ναι. όλοι ξέρουν ότι δεν υπήρχε τέτοιο θέμα καθόλου. Η Τίνα φυσικά διευκόλυνε πάρα πολύ το δικό μου χάος και το χάος της Εύας, το οποίο surprisingly είναι μεγαλύτερο από το δικό μου, Πολύ να, μαζί δεν έχεις να μπορέσουν να συναντηθούν στις ώρες των γυρισμάτων, στις ώρες των προβών, στις χώρες που κάναμε την περιοδία. Αυτό δεν θα γινόταν χωρίς την Τίνα, θα προσγειωνόταν αλλού η Εύα, σε άλλη πόλη. Αυτό είναι αλήθεια. Αυτό σίγουρα το facilitation το έκανε η Τίνα και της το χρωστάμε. Η άλλη... Δεν φτάνει που είχε εμένα, δηλαδή. Εγώ ήθελα να αναφερθούμε στην Τίνα, γιατί πάντα υπάρχει αυτός ο ένας άνθρωπος. Αλλά εμένα είναι και ο για ένας σένα άνθρωπος. είναι ακριβώς ο ένας σου άνθρωπος. Το άλλο που κρατάω επίσης από την ταινία είναι το ξανά και ξανά. The very definition of a performer's work. Κάνουμε πολλές πρόβες. Αυτό είναι αλήθεια και μπορούν να το να μαρτυρήσουν πολλοί άνθρωποι που έχουν μαρτυρήσει. Κάνουμε πολλές πρόβες γιατί χρειάζονται. Δεν κάνουμε ποτέ παραπάνω πρόβες από αυτές που χρειάζονται. Anyway, let's try again. It doesn't seem to work at all. Anyway,
I have to think more radically, but let's do it once more. From the falling down. Okay, we're going to do it 2 more times. 2? Music, please. Lighter, Lucas. Look at me. Smile, Lucas. Stop! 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 Are you ready? Yes. Go, go. Do not allow the beast to turn. Do the head. Yes. Back. And then up and up and up. Back, up, and turn all together. Yes? Yes. No working lights, please. Μας αρέσουν. Να τα κρατήσουμε τα χρώματα καταρχάς. Πόσο καλό τους κάνει η πρόβα πάντως. Είναι φοβερό, ρε παιδί μου. Και για εκείνους που λένε ότι η πρόβα σκοτώνει την παράσταση. Προφανώς θα είναι οι άνθρωποι οι οποίοι δουλεύουν πάνω σε ένα γραμμένο έργο ή πάνω σε μια γραμμένη μουσική. Προφανώς δεν είναι οι άνθρωποι οι οποίοι το φτιάχνουν την ώρα που γίνεται η πρόβα και έχουν τη δυνατότητα να το αλλάξουν μέχρι τελευταία στιγμή, γιατί είναι ένα ζωντανό πράγμα που δημιουργείται από τις προσωπικότητες που συνεργάζεται κανείς. Προφανώς γι' αυτό το λένε. Αν μπορούσαμε να ρωτήσουμε την Τίνα Μπάους, δεν ξέρουμε τι θα έλεγε. Εκτός αν έχει να κάνει με αυτό που βλέπουμε στο τέλος, ότι στα 19 χωρίς πρόβα θα μπορούσε και να πεθάνεις. Μετά από τις πολλές πρόβες, η ζωή είναι ανυπόφορη. Γιατί και αυτό παίζει. Όχι, εγώ πιστεύω πολύ στις πρόβες και πιστεύω στην απόλυτη προετοιμασία πριν έρθει το κοινό. Και η αλήθεια είναι πως υπάρχουν πολλοί καλλιτέχνες που δεν χρειάζονται τόσες πρόβες, γιατί δεν τις χρειάζονται. Η Μπριάννα, πολλές μπράβο, ρε Μπριάννα. Δεν χρειάζεται πολλές πρόβες. Ναι, νομίζω ότι είναι το μόνο μπράβο που είναι από τους ακούσαμε. καλλιτέχνες που περιμένει όλους τους άλλους να ανέβουν στο επίπεδό της για να γίνει παράσταση. Έχω γνωρίσει μερικούς τέτοιους καλλιτέχνες. Αλλά υπάρχουν και πολλοί καλλιτέχνες που νομίζουν ότι δεν χρειάζονται πολλές πρόβες. Έχω γνωρίσει και τέτοιους καλλιτέχνες. Και έχω γνωρίσει και καλλιτέχνες που πραγματικά χρειάζονται πολλές πρόβες. Ο Σούκα ήταν ένας άλλος άνθρωπος στο τέλος, από την αρχή. Χρειάζονται πολλοί άνθρωποι πρόβες, όχι γιατί δεν τα παίρνουν, γιατί υπάρχει ένα ταλέντο το οποίο πρέπει να βγει και το ταλέντο βγαίνει με την επιμονή και την επανάληψη. Άμα δεν έχεις πριν έρθεις στη συνεργασία, αποκτήσεις την τεχνική, την τεχνολογία, την εσωτερική, να μπορείς να το ανακαλείς. Δεν είναι όλοι οι άνθρωποι. Όπως λέω και εγώ στην ομάδα μου, το αυθόρμητο είναι το καλύτερο σκηνοθετημένο. Ναι, αν υπάρχει όμως τη δυνατότητα για το αυθόρμητο. Είναι μερικοί άνθρωποι που θέλουν άλλη διαδικασία. Εκεί που ο Δημήτρης ζητάει αυτό το κρουστό, το crisp, το out of focus πώς μπήκε στη δική σου ιστορία, την κινηματογραφημένη? Ναι. Το out of focus ήταν ένας τρόπος να τραβήξω την παράσταση διαφορετικά, επειδή την έβλεπα συνέχεια, αλλά είχα άλλα αισθήματα για αυτήν. Αυτός ο ρεαλισμός, το να τραβάω συνεχώς το ίδιο, με τον ίδιο ρεαλιστικό τρόπο, έπρεπε κάπως να το εξαφανίσω. Και βρήκα αυτό τον τρόπο, όπως το να βάζω το δάχτυλά μου μπροστά στην κάμερα, κάτι να κρύβω, μπας και εμφανιστεί κάτι άλλο. Δηλαδή έκανα διάφορα πειράματα, αλλά γίνανε και πολλά ατυχήματα στη διάρκεια των προβών, που έχει δίκιο ο Δημήτρης, δηλαδή, πραγματικά να εξανίσταται του τύπου ότι μία φορά έπεσα πάνω στον ταύρο με τη μηχανή και την ώρα της πρόβας και πέσανε και οι χορευτές επάνω. Ήταν ένα βατερλό, δηλαδή. Θέλω να πω, δεν κινηματογράφησε κανένας αυτό. Δεν διευκόλυνα και εγώ την κατάσταση με την ατσουμπαλοσύνη μου. Αυτό για να πω κι εγώ, δηλαδή. Ναι, η αλήθεια βέβαια είναι ότι δεν είχαμε κανένα friction. Δεν υπήρχε κανένα friction. Δεν υπήρχε ούτε από την ομάδα, δεν υπήρξε έλλειψη εμπιστοσύνης στην Εύα, ούτε από την προσέγγιση της και με τους δύο συνεργάτες της, τους απίστευτους που ήρθε. Δεν υπήρχε τέτοιο θέμα. Και αν γελάμε για τις διαφωνίες μας, είναι γιατί κάποια στιγμή
η ίδια ήρθε και μου έδειξε cuts και είπα τη γνώμη μου. Και η γνώμη μου δεν είναι ποτέ OK. Ποτέ. Σε τίποτα το δεν είναι ξέρω. OK η γνώμη μου. Έχω άποψη. Δυστυχώς. Ναι. Δυστυχώς έχω Και άποψη. ευτυχώς μαζί. Και μάλιστα Η είναι αλήθεια πολύ είναι- επώδυνο να έχω άποψη για τον εαυτό Η μου. Γιατί αλήθεια είναι είναι αφόρητο ότι να βλέπω τον με εαυτό μου. βοήθησε πολύ στο να πάω πιο βαθιά, αλλά και με ανέστηλε. Αλλά με ανέστηλε είναι επειδή τον γνώριζα. Δηλαδή αυτό δεν γινόταν έτσι κι αλλιώς. Και επειδή πάντα θα ήθελα να κάνω κάτι που αυτός που αγαπάω ευχαριστιέται με αυτό που βλέπει. Εσύ που το Και ο ξέρεις. συγκεκριμένος είναι πολύ δύσκολο να ευχαριστηθεί. Ο συγκεκριμένος είναι αδύνατο να ευχαριστηθεί. Ναι. Εντάξει, ευχαριστιέται με το τέλειο, εύκολο. Όχι, επίσης ο Δημήτρης είχε κάποια ζητήματα που είχαν σχέση με την αναπαράσταση τεχνικών λεπτομεριών της παράστασης, που εγώ δεν είχα ιδέα, ήμουνα άσχετη και έπρεπε να μου το διορθώσει και καλά έκανε. Εγώ δεν έδινα τόσο σημασία σε αυτά. Αλλά αυτό άλλαζε όλο το μοντάζ, και αυτού και από την αρχή. Και ευτυχώς ο γενναίος και ηρωικός Παναγιώτης Παπαφράγκος, που έκανε το μοντάζ, μας βρήκε και ένα ρυθμό και έκανε τα πάντα για να σου λιποθεί το όλο πράγμα. Αλλά εγώ είμαι πολύ ευγνώμων και στους δύο βασικούς συνεργάτες, στην Εμιλία Μιλού και στον Παύλο Κοσμίδη, αλλά και σε όλους τους χορευτές και σε όλο το συνεργείο που ήταν εκεί. Τεχνικοί πάντες, οι οποίοι ήταν... δεν τους ενοχλούσε η παρουσία μας. Δεν ήμασταν και πολλοί, αλλά... Μας άρεσε πάρα πολύ που ήσασταν εδώ. Ναι, Βάλε τώρα σε όλη αυτή την ερημιά και έμπαινες εδώ και έβλεπες και σε σένα. Ήταν ωραίο. Εγώ δεν θα ξεχάσω ποτέ επειδή οι σχέσεις βασίζονται στις λεπτομέρειες, αυτό ήταν μια παραγωγή της Στέγης και ήταν διεθνής η παραγωγή. Και κινδύνευσαν τα πάντα φυσικά, να μην γίνει παράσταση ή να γίνει online, που το αρνήθηκα. Αλλά εγώ θυμάμαι όταν ετοιμαζόμασταν να έρθουμε εδώ, επειδή μου είπες μία φορά το λυπάμαι που είναι άδειο. Και ήρθαμε και το γεμίσαμε με την επίμονη παρουσία μας, το κλεισμένο θέατρο. Αλλά δεν το ξεχάσω ποτέ αυτό σαν έκφραση, ότι το λυπάσαι που είναι άδειο. Γιατί είναι ακριβώς αυτό, με αυτόν τον τρόπο αντιλαμβάνομαι και εγώ τη δουλειά μου και τους ανθρώπους γύρω μου και όλα αυτά, ότι πρέπει να λειτουργεί χαρούμενα το σύστημα. Το θυμάμαι δηλαδή πολύ έντονα. Και είχαμε ξαφνικά ένα θέατρο. Αντί να έχουμε πρόβες, είχαμε ξαφνικά ένα θέατρο. Αυτό, οποιοσδήποτε είναι δημιουργός εδώ μέσα, είναι dream come true. Έχεις ένα θέατρο να λειτουργεί, δεν έχεις την πίεση του χρόνου γιατί δεν θα ανοίξει ποτέ. Και είσαι εδώ πέρα και δουλεύεις. Με τα φώτα και τη σκηνή και όλα. Και τώρα το χαιρόμαστε που είναι γεμάτο. I was listening to, as I was driving here, I was listening to a wonderful Johnny Cash song that is called Your Own Personal Jesus. I was thinking about not being sure when to face the audience and what would be our drive to work. And it is probably our own personal Jesus. I guess the best thing we can do is to make use of this luxury that we have of, first of all, getting paid. Secondly, having a theater with full swing, having all the technology here, having the set here. So maybe use this luxury and this time to refine everything and maybe try to have fun. Όταν ξεκίνησε αυτή η ιστορία, όταν άρχισα να συνειδητοποιήσω ότι δεν θα τελειώσει γρήγορα. Ότι αυτό θα πάει και θα πάει και θα πάει και δεν ξέρεις και πότε θα λήξει. Πώς ήταν όλο αυτό? Δηλαδή, υπήρξε κάποια στιγμή που αποφάσισες ότι, παιδιά, ας μην σκεφτόμαστε πότε θα τελειώσει. Ας πάρουμε απόφαση ότι είμαστε εδώ πέρα για το εμπιγεμό μόνο. Πώς ήταν όλο αυτό? Ήμουν φοβερά αμφίθυμη συνεχώς. Βοήθησε πολύ ο Βασίλης, ο Παναγιατακόπουλος, ο οποίος έλεγε «Δεν πειράζει, έχει πίστη». Ποια πίστη? Εδώ πεθαίνουν οι πάντες. Εμείς καθόμαστε και κάνουμε κάτι το οποίο έχει νόημα. Δεν θα γίνει παράσταση. Αλλά υποδιόμαστε ότι ήταν τελείως μπεκετικό όλο αυτό το οποίο γινόταν.
αλλά και φυσικά ο Δημήτρης, ο οποίος είναι τρομερός εμπνευστής. Δηλαδή, κάθε μέρα έδινε νόημα σε αυτό που έκανε. Δεν ξέρω πώς το κάνει αυτό. Αλλά έβαζε τους πάντες να πιστεύουν ότι αυτό έχει νόημα. Όχι εμένα. Εσύ Γιατί εσύ ήξερες ότι δεν έχει κανένα νόημα. Απολύτως. Εσύ το πιστεύεις στα αλήθεια ότι έχει νόημα ή λες τώρα θα πιστέψουμε ότι έχει νόημα. Αυτό το έχει καταγράψει και στην ταινία. Εγώ νομίζω ότι η δουλειά του θεάτρου έχει αυτή την αρετή. Ότι μαζευόμαστε όλοι για 2-3 μήνες και πιστεύουμε ότι έχει νόημα να κάνουμε το καλύτερο δυνατό σε συνεργασία. Εδώ δεν ήταν 2-3 μήνες, βέβαια. Εδώ χρειάστηκε πιο πολύ πίστη. Όχι, ήταν απόλυτα διατεθειμένοι. Κάθε φορά το περνάμε αυτό. Και δεν τον εννοώ ούτε τον εκνευρισμό μου, ούτε την αυστηρότητά μου. Είναι καθαρά εργαλεία εργασίας. Έχεις και το εργαλείο του χαμόγελου, αυτό που λες θα πεθάνετε στη συγκέντρωση. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Και μετά θα βρείτε και τη μυϊκή δύναμη. Μην μπερδεύετε τον coach με τον άνθρωπο. Τι λες. Συμφωνώ. Μην μπερδεύετε Συμφωνώ. Είπες μην μεγάλη μπερδεύετε κουβέντα τη τώρα. μεθοδολογία με τον άνθρωπο. Αυτό είναι κάτι είναι πολύ common mistake, αυτό, σαφώς. Φυσικά γίνεται coach και γίνεται αρχηγός άνθρωπος ο οποίος έχει αρχηγικές τάσεις. Εννοείται. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι το ένα είναι το άλλο. Εγώ νομίζω ότι χρειάζεται, όταν παίρνεις το ρόλο και την ευθύνη να ηγηθείς ενός group, μικρού ή μεγάλου, ότι πρέπει να το ρυθμίσεις με κάποιο τρόπο να δουλεύουν οι ενέργειες σωστά. Μπορεί να είναι λίγο παλαιού τύπου ο δικός μου τρόπος, να έρχομαι από περασμένη γενιά, είμαι λίγο Jurassic Park, αλλά και οι νεότεροι CEOs παίρνουν την ευθύνη να οργανώσουν τα τμήματα και για να δουλεύει το σύστημα. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν είναι ευχάριστο για τους ανθρώπους που το κάνουν, ενώ όχι για τους ανθρώπους που το δέχονται, για τους ανθρώπους που το κάνουν. Εμένα δεν μου αρέσει να εκνευρίζουμε στην πρόβα, δεν ξεσπάω κάτι το οποίο έχω θυμό από μικρό παιδί. Καθόλου. Δεν θέλω μόνο να γελάω και να αγκαλιάζω. Είναι το μόνο που με ενδιαφέρει. Τον έχεις δει ποτέ να χάνει τον έλεγχο? Όχι. Ούτε μια στιγμή, Όχι. Πρέπει να το φροντίσουμε με μένα αυτό. τον έχω δει να χάνει τον έλεγχο. Άρα τον έχεις αλλά όχι με το ποτέ επαγγελματικά. Με τον γκρουπ, όχι. Είναι πατέρας. Πάντρε παντρώνε με τα καλά και τα κακά. Δηλαδή είναι πατερναλιστής και φοβερά φροντιστερός. Είναι ακριβώς ο Ταύρος, λοιπόν. Τελικά μπορεί να είσαι ο πατέρας σου. Μπορεί και να Όχι, είμαι ο πατέρας μου, αυτό είναι σίγουρο. Τελικά αυτό το masculinity... Έφυγα από τον πατέρα μου και έγινε ο πατέρας μου, είναι σίγουρο. Τόσο ευανάγνωστη Έφυγες ή ταινία. έφυγε? Έφυγα από τον πατέρα μου γιατί έπρεπε να γίνω καλλιτέχνης και δεν ήθελε και έπρεπε να ζήσω τη ζωή μου ως ανοιχτός ομοφυλόφιλος και δεν επιτρεπότανε. Ξαναέφυγες όταν έφυγε? Ξανά. Ξαναέφυγες όταν έφυγε ο πατέρας σου? Χάνοντας τον πατέρα Όχι. σου? Το λύσαμε πριν πεθάνει. Με απελευθέρωσε πριν πεθάνει. Είναι προφανές. Ναι. Ο ίδιος δηλαδή το έκανε. Είναι ο Ταύρος τελικά ο πατέρας σου σε αυτή την ταινία? Είναι αυτό που λέω στην ταινία. Είναι και λίγο ο πατέρας μου. Είχα έναν τέτοιο πατέρα, ο οποίος ήταν μια αρσενική δύναμη. Αλλά όχι ο μόνος. Είναι αρχέτυπο αρσενικό. Προφανώς. Αυτό είναι ο Ταύρος. Ναι. Και αυτό που λέω, και ο Πικάσο με αυτόν τον τρόπο τον χρησιμοποίησε ακριβώς. Που ήταν ο Πικάσο μια αρσενική δύναμη αρχαίγονη, ο ίδιος. Φαίνεται και στα έργα του αυτό το πράγμα. Εγώ θα ήθελα αυτή την ταινία, Εύα, να τη δούνε πολλοί άνθρωποι, γιατί έχω γνωρίσει από αυτούς αρκετούς, που θεωρούν ότι εντάξει, το να είσαι καλλιτέχνης είναι εύκολο. Θα ήθελα δηλαδή να το δούνε κάποιοι, γιατί αυτή η ταινία είναι και μία οδή στον κόπο. Θα ήθελα κάποιος να δει ότι το να βγάλεις το κεφάλι σου μέσα από ένα ταύρο και να νομίζεις ότι είναι και αληθινός, απαιτεί 18 κινήσεις που μπορεί να είναι διακεκομένο στο κεφάλι σου, αλλά πρέπει να φαίνονται ως μία ενιαία. Γιατί στα κουραστικά πράγματα που κάνουμε σε αυτή τη ζωή είναι όταν δεν είσαι ο Δημήτρης Παπαγιάννου τώρα, αλλά τότε που σε έβλεπα κι εγώ και ερχόμουν και δεν ήμασταν τόσο πολλοί, πρέπει κάπως να αντιληφθεί κάποιος ότι όχι, δεν είναι εύκολο. Δηλαδή, θέλω λίγο να μου πεις για αυτή την οδή στον κόπο, γιατί εδώ δεν βλέπουμε μόνο τη διαδρομή προς μία παράσταση. Πέρα ότι βλέπουμε τη διαδρομή προς μία παράσταση που μπορεί να μην γινόταν καν.
Πες μου λιγάκι αυτό, λοιπόν, που εσύ το ζεις και ίδιος καλλιτέχνης, αλλά τώρα την κατέγραψες κιόλας. Νομίζω για την οδή στον κόπο μπορούν να μιλήσουν πολλοί οι συντελεστές της παράστασης, οι χορευτές. Είναι εδώ ο Χρήστος, ο οποίος θα μπορούσε να μας μιλήσει και είναι συνεχώς. Χρήστο. Πες Εσύ κάτι, να πεις. Χρήστο. Δώστε ένα μικρόφωνο συνεχώς στο στις παραστάσεις Χρήστο. του Δημήτρη και είναι Ακριβώς. πολύ παλιός συντελεστής. Είναι αυτό η ιδιότητα που λέει, εσύ τι δουλειά κάνεις, είμαι χορευτής του Παπαϊωάννη. Ναι, και νομίζει κανείς Και αυτό τα ότι λέει είναι, όλα. ότι είναι, Ναι. είναι βάσανος και συγχρόνως ελιξίριο, αλλά είναι πολύ βάσανος και σωματική. Οπότε δεν ξέρω. Ένα-δύο. Ακούγομαι. Τώρα φέραμε έχει- τον Χρήστο έχει σε πολύ- δύσκολη θέση. Χρήστο, πες Δεν ό,τι πειράζει. μαλακία θες. Έτσι κι αλλιώς παίζεις στην κορυφαία Μπορείς και σκηνή να της τραγουδήσεις. παράστασης. Μπορείς και να τραγουδήσεις. Και άμα είναι θες, και ο ναι. Λούκας. Και ο Είναι Λούκας. και ο Λούκας βέβαια. εδώ, ναι. Πού είναι ο Λούκας, κάπου εκεί είναι. Πάρα πολύ σκόπος, με πάρα πολύ ευχαρίστηση ταυτόχρονα. Όταν το ζούμε, υπάρχουν δύσκολες στιγμές και δύσκολες μέρες και το ζούμε και τώρα, γιατί είμαστε στο Requiem που παίζει αυτή τη στιγμή στη Λυρική. Και εγώ βλέποντας τουλάχιστον το ντοκιμαντέρ καταλαβαίνω, επιβεβαιώνεται μάλλον πόσο τεράστια είναι η ευχαρίστηση που παίρνω, όσο και αν πονάμε, εκνευριζόμαστε, δεν τα καταφέρνουμε. Και νομίζω ισχύει και για τον Δημήτρη αυτό. Για μένα σίγουρα. Εμένα είναι η καλύτερη μου. Αυτό. Ξέρεις, είναι περίεργο, γιατί εγώ δεν έχω πει ούτε μια φορά τη λέξη ντοκιμαντέρ. Λέω η ταινία, η ταινία, η ταινία. Ευχαριστώ. Δεν το είπα ούτε μια φορά. Γιατί το χειρότερό μου είναι η λέξη ντοκιμαντέρ και η ταινία, πώς όχι ταξινόμησης, πώς το λένε, τεκμηρίωσης. Τεκμηρίωση. Εδώ τεκμηριώνεται η αξία. Γυναικείο ντοκιμαντέρ, ακόμα Ναι, καλύτερα. σωστά, σωστά. Είναι μια ταινία τεκμηρίωσης για την αξία του να ξέρεις να δένεις σφιχτά τα κορδόνια. Και αυτό τα λέει όλα. Τελικά. Την ιδέα για να κλείνει με τον Πίτερ ή Πέτερ, φαντάζομαι, στη Γερμανία. Ποιος την είχε, η Εύα ή εσύ? Εύα. Η ιδέα του να κάνει πορτρέτο δικό μου η Εύα είναι της Εύας. Εγώ ήθελα να κάνει καταγραφή της διαδικασίας μιας παράστασης. Και εκεί ήταν γιατί? και η διαφωνία μας. Η Εύα έψαχνε σώνει και δεν να κάνει πορτρέτο. Γιατί ήθελες να κλείσεις με τον Πέτρο σε σχέση με τον Λύκο? Γιατί είναι ο Δημήτρης και είναι η καρδιά του Δημήτρη. Τι έτσι θα τον άφηνα. Καλά έκανες. Έκανες πολύ καλά. Δηλαδή, κάνει τόση προσπάθεια να μην φαίνεται αυτό. Και... Έπρεπε να τον ξεπροστιάσεις. όχι, έπρεπε να φανεί η χρυσή του η καρδιά. Ναι, αυτό το έκανες. Ναι, λες και δεν φαίνεται στα έργα που κάνω. Ξέρεις κάτι. Έχει ναι. Ότι είναι άκαρδα τα έργα που κάνω. Ναι, κοίτα, είναι από αυτά που λένε, έτσι, ξέρεις, ότι είναι πολύ... Είναι τόσο τέλειο, δεν υπάρχει ούτε μία ρογμή. Βέβαια, τώρα, εγώ που καθόμουν με τον Δημήτρη τον Θεοδωρόπουλο, που είναι ο έτερος executive producer και γενικός διευθυντής της στέγης, του λέω, δεν μου λες, αυτά που βλέπω είναι από τον τοίχο της παράστασης ή πρέπει να τσεκάρουμε το δικό μας το πάνελ? Γιατί έβλεπα κάτι γραμμούλες πίσω και μου λέει, δεν ξέρω, να το δούμε όμως. Κατάλαβα. Δηλαδή, είναι αυτή η ιστερία. Ναι, να το δούμε, να το δούμε. Και το όνειρο, γιατί αποφάσισες να κινηθείς με όνειρα? Για να σπάσω αυτό το ρεαλιστικό... Γιατί όντως έβλεπα και την παράσταση στον ύπνο μου και όντως και την έβλεπα και διαφορετικά, αλλά δεν ήξερα πώς να το εκφράσω. Είναι ένα έβριμα, πιθανώς, όχι και πολύ της προκοπής, αλλά ήταν κάπως ένας τρόπος να βρω κάτι που να βγω από το τρόπο του απόλυτου ρεαλισμού. Και οργανώνει και το υλικό της ταινίας. Ναι. Καλά, ναι. Γύρω από το κόνσεπτ. Για να μην ξεχνιόμαστε ότι ελέγχει κάπως το υλικό. Αυτό Αλλά νομίζω ήθελε ότι να αν το κάποιος ελέγξει σου και πει αυτός ποτέ είναι ο ότι τρόπος. παρά είσαι λογικός, πρέπει να στείλεις το link με ένα password για αυτή την ταινία. Να δουν το βλέμμα σου, να δουν πώς μιλάς για τον πατέρα σου, να δουν πώς αγκαλιάζεις, να το δούνε όλο αυτό. Δηλαδή, νομίζω ότι αυτή είναι η απάντηση σε όποιον σε πει πολύ λογικό. Και νομίζω ότι είναι απάντηση και προς εσένα, αν κάποιες στιγμές πεις στον εαυτό σου «Μήπως παρά είμαι λογικός».
Ναι, απλώς εμένα στην πραγματικότητα ο κόσμος με ενδιαφέρει να με γνωρίσει μέσα από το έργο μου και οι επιλεγμένοι άνθρωποι που θα μπουν στη ζωή μου να με γνωρίσει και να γνωρίσει και την καρδιά μου. Εμένα η δημόσια εικόνα μου δεν είναι να με αγαπήσει ο κόσμος για την καρδιά μου, αλλά για αυτό που έχω να προσφέρω στο σύνολο. Α, ναι, συμφωνώ. Αυτό η Εύα το θέλει. Η Εύα θέλει να με αποκαλύψει στον κόσμο. Νομίζω ότι ήταν Εγώ πολύ, δεν έχω κανένα πολύ ωραίο ενδιαφέρον αυτό. τέτοιο. Αυτή ήταν η εκδίκησή σου. Δηλαδή θα ήθελες να είναι μόνο η διαδικασία των προβών. Να δείχνουμε αυτό. Εγώ θα ήθελα να είναι αυτό που θέλεις εσύ, καρδούλα μου. Α, εντάξει. Και καρδούλα μου τώρα. Καρδούλα μου. Αρχίζει το patronizing τώρα. Όχι, δεν είναι αυτό. Νομίζω ότι στο καρδούλα μου Καρδούλα του μπαίνει... Ταύρου. Είναι καρδούλα, όχι είναι κάτι άλλο. Είναι αυτό το δικό σου. Αυτό που λέω, που ονομάζω εγώ το και. Που ο άλλος λέει Δημήτρης Παπαϊωάννου. Να. Και εσύ λες Μαράια Κάρεϊ. Και ο καημένος και προσπαθώ ο καημένος. Προσπαθώ καημένος. Μα εγώ που προσπαθώ καημένος. Δηλαδή, και είσαι εκεί. Δηλαδή, γιατί με την Τζένι Βάνου, η Τζένι Βάνου πλέον είναι σε άλλο. Κλασικοποιήθηκε, ακριβώς. Αλλά όταν βγαίνει η Μαράια Κάρεϊ, εκεί έρχεται η απενοχοποίηση της καρδιάς του Ταύρου. Ναι. Μα είναι Και είναι και ο Στέφανος Δρουσιώτης, ο οποίος είναι εδώ και δεν εμφανίστηκε. Εδώ είναι. Στέφανε... Και είναι και πιο ψηλός και δεν φόρεσε και το ρούχο το ωραίο, έτσι όπως ήθελε να κάνει. μεσοκαταπληκτικό. Πρέπει αυτό λιγάκι να το ρυθμίσουμε το θέμα, έτσι δεν είναι. Ναι. Ναι, Μα παρακαλώ. ήμασταν εδώ και παρακολουθούσαμε μόνοι μας, κάνοντας φωτισμό, το Christmas Special, το Τι 38ο, ας πούμε. Και πιο πολύ από όλα μου αρέσει η προφορά σου. Μου αρέσει που δεν προσπαθείς να την αγγλικοποιήσεις και είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό. Θα ήταν κρίμα μετά από αυτή τη διαδρομή με το αυτοκίνητο μέχρι τη Θεσσαλονίκη. Θα ήταν τόσο κρίμα να πάει χαμένη αυτή η διαδρομή. Εγώ θέλω να σας πω ότι είναι από αυτές τις φορές που νιώσαμε πάρα πολύ ωραία. Που ήμασταν μέρος μιας ιστορίας. Και δεν μιλάω μόνο για την παράσταση, που θα ήθελα πάρα πολύ πλέον να την ξαναδώ, λόγω της ταινίας. Βάλτε και αυτό λιγάκι στη συζήτηση που πρέπει να κάνουμε. Αλλά γιατί μου λέει ο Δημήτρης, μα τώρα μου λέει θα πνίγει. Όχι, του λέω, αυτό έχει νόημα. Αυτό έχει νόημα. Εφόσον βγάζει νόημα να ξαναγίνει αυτή η παράσταση, πρέπει να τη ξαναγίνει. Και να σας πω, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε πολύ. Ήταν πολύ ωραία. Εμείς ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ. Θα πάρουμε και ερωτήσεις, Δημήτρη. Έχουμε 13 λεπτά και 38 δευτερόλεπτα για να κάνετε εσείς ερωτήσεις. Μα θέλει κανείς να μάθει τίποτα? Apparently, ναι. Ορίστε, ο πρώτος θαραλέος. Καλησπέρα σας. 2 γρήγορες ερωτήσεις. Καταρχάς προς την κυρία Στεφανή, συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πολύ. Θα θέλατε να μοιραστείτε μαζί μας εάν υπήρξε κάποιο κομμάτι της ταινίας, κάποιο στιγμιότυπο που κόπηκε, είτε από τη διαδικασία της υλοποίησης της παράστασης, είτε από την προσωπογραφία του κ. Παπαϊωάννου, το οποίο έφτασε όμως πολύ, πολύ κοντά στο να συμπεριληφθεί. Και κατά δεύτερον, στον κύριο Παπαϊωάννου, αναφέρεται στην αρχή του ντοκιμαντέρ, με συγχωρείτε, της ταινίας, την αγάπη σας για τον Φελίνη. Υπάρχει κάποια συγκεκριμένη σκηνή από την φελινική φιλμογραφία που είναι κοντά στην καρδιά σας και γιατί? Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Ναι, φυσικά αφαιρέθηκαν πάρα πολλά, αλλά όχι για λόγους λογοκρισίας, ότι αυτό δεν ήταν αρκετά καλό. Μπορεί να μην ήταν αρκετά καλό τεχνικά ή να μην τέριαζε στην αφήγηση που θέλαμε να δώσουμε. Αλλά όχι για κάποιο λόγο κρυπτικό. Αυτό έχω να σας πω. Δεν χωρούσαν όλα. Είναι πάρα πολύ και μάλιστα είναι ενδιαφέρον αν θέλει κανείς να δει κανείς όλη τη διαδικασία των προβών, η οποία πραγματικά έχει πολύ ενδιαφέρον από μόνη της, σαν ένα... Δεν ξέρω πώς θα μπορούσε να είναι, όχι ταινία,
Αλλά Είναι video installation, μέσα από πολλά δωμάτια. έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον, ναι, αυτό από μόνο του το υλικό. Ναι, έχουμε τώρα μια ιδέα και γι' αυτό, αλλά δεν θα την πω. Για πες, για το 8,5 Dolce Vita. Και έχεις και σκηνή. Σκηνή και οι δύο. Ναι, στην Dolce Vita η σκηνή που βρέχει και τα παιδιά τρέχουν πέρα δόθε και έχουν μαζευτεί οι πιστοί για να δουν την Παναγία, που είναι ψέμα. Και ένας άρρωστος πεθαίνει σε ένα φορείο κάτω από την καταιγίδα και σπάνε οι λάμπες της τηλεόρασης, που είναι μια συγκλονιστική σκηνή. Δεν ξέρω πώς έχει γίνει. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς το έχει κάνει αυτό το πράγμα. Και εμείς το παθαίνουμε σαν αυτό συνέχεια. Τι λες? Και το παθαίνει και ο κόσμος και εμείς συνέχεια. Και αυτοκτόνηση. Όχι, πέθανε. Πέθανε επειδή ήταν άρρωστος και ήρθε να θεραπευτεί από την και καλά εικόνα της Παναγίας και πέθανε και επί τόπου και έκλαιγε. Αλλά το βλέπεις περαστά. Είναι μια σκηνή πραγματικά υποδειγματική για τον κινηματογράφο, νομίζω, και για την τέχνη γενικότερα. Ο λόγος που λέω το παθαίνουμε και εμείς είναι ότι εμείς που το ζούμε εδώ πολύ. Είχα κάτι μικρά παιδιά εδώ τις ημέρες εκείνες. Αυτό, πιτσιρίκια της κόρας μου κτλ. Και πήγαμε πίσω και βλέπανε τα μπαλόνια, τα μαύρα. Και μετά τους έδειχνα ότι αυτά είναι τα κεφάλια. Και πραγματικά ακόμα κι εγώ έπιανα αυτό το μαύρο απλό μπαλόνι και έλεγα πραγματικά πρέπει να είσαι Παπαϊωάννου για να μείνει απλώς ένα μαύρο μπαλόνι. Δηλαδή αυτή είναι η διαφορά ανάμεσα σε έναν καλλιτέχνη και σε έναν μη καλλιτέχνη. Τι αλλιώς είναι απλώς ένα μαύρο μπαλόνι. Ας ξεχάσουμε το όνομα του Παπαϊωάννου, που είναι έναν καλλιτέχνη. Ναι. Γιατί αυτό είναι που κάνουμε. Μεταμορφώνουμε αυτή η το μαγεία. υλικό. Αυτή είναι η δουλειά μας κιόλας. Είναι ωραίο που ο κόσμος θαυμάζει κτλ. Αλλά όπως ο ταξιτζής οδηγάει, εμείς μεταμορφώνουμε τα υλικά, γιατί αυτή είναι η δουλειά μας. Αυτή είναι η εργασία. Ο ρόλος μας στην κοινωνία είναι αυτός. Αυτή είναι η εργασία. Διεκδικούμε αυτό το ρόλο. Και όταν έρχεται ο κόσμος, γιατί γουστάρει αυτό που κάνουμε, αισθανόμαστε τη χαρά. Αλλά είναι η δουλειά μας. Είναι ωραίο να λέμε «Α, είναι δύσκολο». Και ποια δουλειά δεν είναι δύσκολη? Αυτή τη δουλειά κάνουμε εμείς. Και η κοπελιά εκεί πέρα, τσούκου-τσούκου, όνειρο το όνειρο. Αυτή η δουλειά είναι πολύ δύσκολη, γιατί την ώρα που πέφτεις για ύπνο δεν σε αφήνει, σε ξυπνάει και μέσα στη νύχτα. Και επιπλέον... Αυτό στα παιδιά δεν είναι δουλειά, είναι η φύση του παιδιού. Ναι, ακριβώς. Και απλώς εμείς τη χάνουμε και οι αισθαντικοί άνθρωποι, δεν είναι οι καλλιτέχνες, για να λέμε καλλιτέχνες σαν να είναι κάτι σπουδαίο, οι αισθαντικοί άνθρωποι το κάνουν έτσι κι αλλιώς. Δηλαδή δεν είναι μόνο οι καλλιτέχνες. Κάθε αισθαντικός άνθρωπος βρίσκεται σε αυτή τη τυφή κατάσταση, όπως και τα παιδιά. Να βάλτε τώρα ότι εσύ κινηματογραφούσες για πόσο καιρό και εδώ έχουμε 79 λεπτά. Αλλά το καλό ποιο είναι? Ότι αυτά τα 79 λεπτά θα πολλαπλασιαστούν πολλές φορές στο μυαλό του καθενός μας κάθε φορά που θα θυμόμαστε ένα κάτι. Και ένα κάτι. Δηλαδή, αυτή η επένδυση στην ανάμνηση που πραγματοποιείται με αυτό που εσείς φτιάχνετε, επένδυση του κοινού, είναι μεγάλη ιστορία. Επένδυση στην ανάμνηση. Γιατί, ξέρεις, κάποια στιγμή πρέπει να καταλάβουμε και γιατί συμβαίνει όλο αυτό. Και ότι είναι ψέματα να λέμε ότι όταν έχει να κάνει με τα performing arts, τα πράγματα τελειώνουν όταν τελειώσει η παράσταση. Όχι, δεν τελειώνει με το χειροκρότημα. Εκεί ξεκινάει μια άλλη, πολύ πιο προσωπική, κρυφή ζωή της παράστασης στο μυαλό του καθενός. Εάν βλέποντας την ταινία, άλλαξε τρόπος που βλέπατε τον εαυτό σας ή σημεία του εαυτό σας? Λιγάκι. Δεν με αντέχω, αν αυτό με ρωτάτε. Δεν μ' αρέσει, δεν μου είναι εύκολο να βλέπω την ταινία για αυτό το λόγο. Για τον εαυτό μου. Ναι, νομίζω ότι κατάλαβα κάτι για μένα, βλέποντας την ταινία. Τι? Είναι πολύ προσωπικό και μόνο στο επόμενο ντοκιμαντέρ της Εύα Στεφανή θα το... Επόμενη ταινία. θα αποκαλυφθεί με τη βία. Εντάξει, αν χρειαστεί, θα επιβληθεί. Κάτι άλλο, να σας διασκεδάσουμε. Ναι. Θέλω να πω τα συγχαρητήριά μου και στους δυο σας. Και έχετε καταφέρει και κάνατε ένα πάρα πολύ ωραίο ντουέτο. Δηλαδή, από τη μια, εσείς είσαστε το αρσενικό στοιχείο και από την άλλη, η Εύα το θηλυκό. Αυτό μας έδωσε ένα καταπληκτικό αποτέλεσμα,
γιατί είδαμε τη δουλειά που εσείς προσπαθείτε να κάνετε μέσα από το σώμα και το σώμα είναι ύλη και η Εύα μέσα από την άειλη δουλειά της εικόνας του κινηματογράφου, γιατί αυτό δεν πιάνει, δεν μπορούμε να το πιάσουμε, κατάφερε να δώσει μια πνευματικότητα στο σύνολο του έργου το οποίο εσείς κάνετε. Και αυτό δεν είναι εύκολο. Και συγχαρητήρια και στους δυο σας. Πολύ ωραία λόγια μας είπατε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Η μαμά της Εύας έχει να ρωτήσει κάτι. Ποιος? Η μαμά της Εύας. Μαμά, έχεις να πεις κάτι? Νομίζω κάτι πρέπει να πει η μαμά της Εύας. Σας αγαπώ. Σας αγαπάω. Τι ωραία. Α, βλέπω ένα χέρι εκεί πίσω. Υπάρχουν άλλα 5 παιδιά, 5 λεπτά. Η δειλή Και 28 δευτερόλεπτα. να Γεια σας. ετοιμάζονται. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ταινία. Ήθελα να ρωτήσω την Εύα, την κυρία Στεφανή, εάν λίγο για τη διαδικασία, δηλαδή όσο έκανες τα γυρίσματα, έβλεπες το υλικό και αυτό τροφοδοτούσε τις επόμενες λήψεις. Δηλαδή, είμαι περίεργη λίγο να μάθω γι' αυτό, εάν η θέαση του υλικού στη διάρκεια των γυρισμάτων τροφοδοτούσε επόμενες λήψεις, δηλαδή αν σε δημιουργούσε ερωτήματα, ιδέες για το τι ακόμα μπορείς να κινηματογραφήσεις μετά. Ευχαριστώ. Και εγώ ευχαριστώ πολύ. Στην αρχή φοβόμουν πάρα πολύ να δω το υλικό, αλλά κάποια στιγμή αναγκάστηκα να αρχίσω να το βλέπω και από εκεί και πέρα είδα, και το ήξερα βέβαια, πόσο χρήσιμο είναι να το κάνεις αυτό, οπότε στις επόμενες λήψεις αποφασίσαμε και με τον Παναγιώτη ότι οπωσδήποτε πρέπει να το βλέπουμε, γιατί καταρχήν είχα φοβερά τεχνικά λάθη και αυτό το ρίσκο που πήρα και με τα φλού ήταν και ένας τρόπος να φύγω από αυτή τη ρεαλιστική αναπαράσταση. Οπότε μου έκανε πολύ καλό. Δηλαδή είναι κάτι που ξέρω ότι όλοι εμείς που προσπαθούμε να κάνουμε αυτή τη δουλειά βαριόμαστε καμιά φορά να το κάνουμε ή το αποθούμε γιατί δεν θέλουμε να δούμε στην ουσία τη φάτσα μας σε αυτό που έχουμε κάνει, αλλά είναι πάρα πολύ χρήσιμο. Εγώ ψάχνω να βρω την κόρη μου σε όλο αυτό το... Θέλουμε όλη την οικογένεια. Εδώ. Για εσύ λοιπόν, ναι, τι ναι. έχεις να ρωτήσεις? Πάρα πολύ χαρούμενη από αυτό το project που έδωσε η μαμά πάρα πολύ κόπο και πάρα πολύ χρόνο βασικά. Έχει βγει σε κάτι τόσο όμορφο και σε κάτι τόσο... Εγώ κάτσα και το έβλεπα και δεν... Εγκοιμήθηκες καταρχήν. Και οι συντελεστές που συμμετέχουν στην παράσταση ουσιαστικά τροφοδοτούν με το υλικό. Συνδημιουργούν. Συνδημιουργούν. Η ύπαρξη της Εύας και τα γυρίσματα της ταινίας επηρέασαν την παράσταση. Με έναν κβαντικό τρόπο που γίνεσαι κάτι άλλο άμα σε παρατηρεί κάτι. Αλλά η Εύα έχει αυτή την ικανότητα και άμα δείτε τις άλλες τις δουλειές θα το διαπιστώσετε απολύτως. Γίνεται αόρατη. Εξαφανίζεται. Είναι πολύ, πολύ σημαντικό προσόν για κάποιον ο οποίος κάνει ταινίες τεκμηρίωσης. Οπότε μπήκε μέσα στο σύστημα με έναν πολύ μαλακό τρόπο και ήταν μέρος της επίπλωσης του θεάτρου. Αυτό το άειλο, μάλλον. Οπότε εγώ σίγουρα μερικές φορές δεν είχα καθόλου υπόψη μου ότι παίρνει αυτές τις στιγμές. Και άλλες φορές, όπως και το κράτησε, ήμουνα σίγουρος. Και τις μιλούσα ή τις έκανα παιχνίδια.
στην κάμερα. Αλλά ήταν πολλές φορές που ξέχναγα απολύτως ότι είναι εκεί και ότι κάποιος καταγράφει. Πάντως, ακόμα συζητάμε μεταξύ μας πώς ξεκίνησε αυτή η ιστορία. Και λέμε ποιος το ζήτησε σε ποιον, πώς έγινε, από πού ήρθε. Λοιπόν, ακόμα. η ιστορία είναι η εξής. 3 ώρες αφού κλείσανε τα θέατρα, όλοι οι ερμηνευτές και όλοι οι δημιουργοί θεάτρου αποφάσισαν ότι βρίσκονται σε πανικό και θέλανε να γίνουν όλες οι πρεμιέρες online. Ενώ ότι μέσα σε 15 μέρες που καταλάβαμε... Καταρχάς, εσύ είσαι ο πρώτος άνθρωπος που μου είπε αυτό θα κρατήσει 2 χρόνια τώρα. Είχα σοκαριστεί στο τηλέφωνο. Λέω, όπα της. Οπότε μου ζήτησαν και μένα να κάνω την πρεμιέρα μου online και είπα πάνω από Over My Dead Body. Αλλά, αν θέλετε, μπορούμε να κάνουμε μία ταινία γύρω από αυτή την προετοιμασία και όπως έχει καταντήσει η σχέση μας με τη Στέγη, μου είπανε ναι. Και ζήτησα την Εύα. Προοικονομία είναι αυτό. Ό,τι και αν ζητήσω και από εδώ στο εξής, η απάντηση είναι ναι και να δεις πώς και έτσι ζήτησα την Εύα, που είναι η καλύτερη που ξέρω, και βρισκόμαστε εδώ. Έτσι έγινε. Από μία άρνηση και μία κατάφαση. Θυμάμαι στο -1 της Στέγης το έργο σου με το μωρό. Και βλέποντας τώρα αυτή την ταινία, που πάλι είδαμε ένα μωρό να γεννιέται, λέω, κοίτα να δεις, πριν αρκετά χρόνια, έναν όροφο κάτω, βλέπαμε το έργο σου με εκείνο το νεογέννητο μωρό. Και εδώ είδαμε το άλλο νεογέννητο μωρό. Το σχεδόν αγέννητο. Σε σένα έχω να πω, προοικονομώντας και τη σχέση μας από εδώ και στο εξής, μη μου ξαναφύγεις πια, μάγκα μου. Μείνε μες στην αγκαλιά μου. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ.